Oggi parliamo di un nuovo prodotto. Σήμερα μιλάμε για ένα νέο προϊόν. Πίσω από αυτό το προϊόν βρίσκεται η ιδέα της ύπαρξης στον τοίχο ενός νήματος από μετάξι που κατεβαίνει και διακοσμεί τον τοίχο. Ποιο είναι το όνομα του προϊόντος? Fili di Seta. Θα σας δείξω τη συλλογή δειγμάτων με τις συνήθεις παραλλαγές των 169 χρωμάτων, αλλά για αυτό το προϊόν έχουμε έναν πιο σημαντικό κατάλογο για τους αντιπροσώπους μας, μεγάλου μεγέθους, για να δουν καλά το προϊόν. Για άλλη μια φορά, 169 χρώματα. Qui abbiamo un formato grande per poter dare la visione esatta del prodotto stesso. Anche qua 169. Λοιπόν, ας δούμε την εφαρμογή. Είναι πολύ εύκολο. Τα πάντα αρχίζουν όπως πάντα με το Primus Sabia. Il primer adesso è asciutto. Τώρα το primer είναι στεγνό. Μπορούμε να προχωρήσουμε με την εφαρμογή αυτού του ακριλικού προϊόντος και να το εφαρμόσουμε με τη βούρτσα μας με μια πολύ απλή εφαρμογή. Βασικά έχει λίγη άμμο μέσα που είναι τοποθετημένη σαν νήμα από μετάξι. Πολύ ενδιαφέρον. Contiene al suo interno della sabbia che si posiziona come se fosse un filo di seta. Molto interessante. Dopo circa 2 metri di aver esteso. Μετά την επάλυψή του για περίπου 2 μέτρα, πρέπει να σχεδιάσουμε το μοτίβο αυτού του φύλλου di seta. Ακολούθως, θα το απλώσουμε και πάλι με μια υγρή βούρτσα, τραβώντας το προϊόν πάντα προς την ίδια κατεύθυνση, έτσι ώστε αυτό το νήμα να μπορεί να είναι τέλεια ευθυγραμμισμένο. Ας δούμε. Nella stessa direzione, in modo che questo filo si possa allineare perfettamente. Vediamo. Il prodotto adesso è asciutto. Το προϊόν είναι τώρα στεγνό και μπορούμε ήδη να δούμε το αποτέλεσμα αυτού του μοτίβου. Το ύφασμα έχει κατασκευαστεί. Μπορείτε να το δείτε, να το αγγίξετε και να το αισθανθείτε. Σε αυτό το σημείο, εάν θέλουμε ένα πιο σχεδιασμένο μοτίβο, θα δώσουμε μια δεύτερη στρώση και σας δείχνουμε πώς. Επίσης, σε αυτή τη δεύτερη στρώση είναι ζωτικής σημασίας να ευθυγραμμίσουμε το σχέδιο με αυτό το πέρασμα, πάντα προς την ίδια φθήνουσα κατεύθυνση, με μια αφόρτωτη βούρτσα. Più abbondante, più disegnata, più vista, quindi con più macchie di filo piuttosto che di vuoto, daremo una seconda mano e adesso vi facciamo vedere come. Ecco, l'effetto finale. Εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Έχουμε εφαρμόσει το δικό μας Fili di Seta. Σας παρακαλώ να θυμάστε πως είναι μια ακριλική βαφή, ανθεκτική, που πλένεται. Μπορεί να είναι πιο προστατευμένη με βιέτρο, ώστε να έχει αυτή την πλήρη ευκολία στο καθάρισμα που όλα μας τα προϊόντα έχουν, και εδώ το βλέπουμε τελειωμένο με 2 στρώσεις και κατά συνέπεια στην πιο πλήρη έκδοση. Πάντα σας υπενθυμίζω πως υπάρχουν 169 χρώματα διαθέσιμα για την απόλαυσή σας. Ευχαριστώ. Per il vostro divertimento. Grazie.